Αύριο στον Αντένα ξεκινά μια σειρά που όλοι μας περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό. Μιλάμε για τους τάβλους της Εριέτα Ζαΐμη και εμείς, επειδή στον Αντένα έχουμε και λίγο μέσο, κατορθώσαμε και μπήκαμε νωρίτερα και είδαμε λίγα πράγματα και γελάσαμε και πολύ. Είδαμε τα σκηνικά, αυτά τα τεράστια, τα πολύ εντυπωσιακά σκηνικά. Συναντήσαμε τον Αλέξανδρο Ρήγα και τον Δημήτρη Αποστόλου. Μιλήσαμε, γελάσαμε, δεν καταλάβαμε πώς πέρασε η ώρα. Είδαμε μια μεταμορφωμένη Μύρκα Παπακοσταντίνου που μας έκανε και γελάσαμε πάρα πολύ. Κυκλική Μύρκα, ναι, ανεπανάληπτη. Και νομίζω ότι είναι η στιγμή όλα αυτά να τα δείτε κι εσείς. Πάμε στα κελιά τώρα. Ναι, τώρα πάμε στα κελιά. Μάλιστα. Και αυτός είναι ο διάδρομος. Πόσες γυναίκες είναι σε κάθε κελί? Σε κάθε κελί είναι 4 γυναίκες. Άρα μεγάλα κελιά. Και τι έχει μέσα το κάθε κελί? Το κάθε κελί έχει τα απαραίτητα για κάθε γυναίκα. Τα οποία είναι? Τα οποία είναι σεξουαλικά. Μην κάνετε ότι δεν το βλέπετε αυτό, διακριτικά σας το δείχνω. Αυτό θα ήθελα να ρωτήσω. Είναι πρώτη φορά στη ζωή μου που βλέπω διευθύντρια φυλακών με τέτοιο look. Λίγο Κρουέλα Ντεβίλ. Δεν ευθύνομαι εγώ. Πώς κάνεις πλάκα λοιπόν, έχοντας τα θέματα της φυλακής? Πλάκα μπορεί να κάνεις με όλα. Ναι. Εδώ άνθρωποι σπουδαίοι στην ιστορία της showbiz, έτσι, και στο θέατρο και στο σινεμά, έχουν κάνει πλάκα με τον ίδιο το θάνατο, με την ίδια τη ζωή και με πολύ μεγαλύτερα προβλήματα. Θέλω να βγουν τα μαλλιά γκρία σινή. Δύσκολο χρώμα να πετύχει. Αλλά βγαίνει και σε 2-3 μέρες γίνεται κίτρινο. Και όλοι νομίζουν ότι τα βάσα. Και ξανά γίνεται κίτρινο. Είμαστε λοιπόν στο δωμάτιο του Μίτσου. Ναι. Ωραία. Τα λέει αυτή. Όπου πρέπει να σου πω ότι το δωμάτιο του Μίτσου έχει πάρα πολύ σκόνη. Πάντως μια χαρά δωμάτιο έχει. Τζακούζι, τι έχει, υδρομασάζ. Να εξηγήσουμε σε ποιο κρεβάτι. Διπλό κρεβάτι. Της Ροξάνης. Τρίδιπλο, ναι. Το κρεβάτι της Ροξάνης είναι αυτό. Της Ροξάνης, ναι. Αμαρτωλό κρεβάτι. Είναι αμαρτωλό. Και καθόμαστε πάνω. Συγγνώμη, δεν μπορώ. Δεν είναι λερωμένο, κάτσε να αλλάξει ρούχα. Έχει κάποια κοινά ο ρόλος με τη ζωή σου? Όχι εξωτερική, ο χαρακτήρας σου. Συγγνώμη, τώρα θα μιλάω στην κάμερα όπως μου είπατε πριν, ότι έτσι πρέπει να κάνω. Βεβαίως, έτσι είμαι κι εγώ. Εκμεταλλεύομαι τους πάντες. Νομίζω ότι είμαι η καλύτερη. Είναι ο τρόπος που με σχεδιάσανε. Είμαι έτσι. Ήρθαμε να φάμε. Ήρθαμε, ναι, να συνοδεύσουμε. Να πούμε τι είναι εδώ. Ναι. Ένα από τα 18 πλατό είναι αυτά. Είναι το εστιατόριο. Εκείνο που χαρακτηρίζει τα δικά σας σενάρια ως ένα σημείο είναι ότι το πόσο κοντά στην επικαιρότητα είναι. Όταν γράφεις, αυτά που κουβαλάς απ' έξω, από τις εφημερίδες, τις τηλεοράσεις, την καθημερινότητά σου, δεν μπορεί να είναι έξω από τον υπολογιστή την ώρα που γράφεις. Εσένα ποια ήταν η αγωνία σου? Εμένα η αγωνία μου πρώτον να πάει καλά και δεύτερον να τελειώσει επιτέλους. Να πούμε ότι έχουμε τέλος. Δεν έχετε περίπου που θα καταλήξει αυτή η ιστορία, Περίπου χαλαρά, ναι. Εδώ αριστερά μας είναι το εντευτήριο, αίθουσα ψυχαγωγίας. Μπιλιάρουμε που σκοτώνεται ο παραγωγός μας για να βγάλει τη δουλειά εις πέρας. Θεωρητικά λοιπόν μιλώντας, ότι στο σενάριο έχει μια τολμηρή σκηνή. Βγαίνει λοιπόν η διευθύντρια γυμνή από την μπανιέρα. Τι θα άλλαζες αυτό? Δεν θα άλλαζε τίποτα. Θα έμπαινα στην πανιέρα, δεν θα έβγαινα απλώς. Μήπως γέλασες πάρα πολύ, πρόσεξε. Σε εκνευρίζει κάτι πάνω στον Αλέξανδρο και αντίστοιχα? Εν ώρα δουλειάς. Όχι, σε ώρα δουλειάς ποτέ δεν είχαμε ιδιαίτερα προβλήματα. Ήθελα να ήταν λίγο πιο, όχι λίγο πιο, δεν είναι καθόλου, να ήταν λίγο ψώνιο. Να βγάζει δηλαδή προς τα έξω ότι ξέρεις, με λένε τάδε και έχω κάνει αυτό. Άρα λίγο σούζα, λίγο προσοχές και είναι και εδώ λίγο. Είναι πάρα πολύ απλός. Και ξέρεις, αυτό δεν είναι και πάντα καλό. Δηλαδή χρειάζεται και ένας τρόμος φόβος μέσα στη δουλειά. Δεν είναι πάντα καλό. Εσύ Αλέξανδρο στο Δημήτρη. Τι με εκνευρίζει? Έχεις 2 μέρες. Όχι, εντάξει. Όχι ιδιαίτερα πράγματα. Η ψυχραιμία του όταν εγώ τα βλέπω τα πράγματα, ας πούμε, πολύ άσχημα. Σε τρελαίνει αυτό. Ναι, με τρελαίνει. Εσύ άνθρωπος κανονικά. Γενικότερα, όταν εγώ τα βλέπω τα πράγματα με τρελαίνει γενικά το ότι οι άνθρωποι είναι ψυχραιμοί. Γενικότερα, σχέτως αν τους ξέρω ή δεν τους ξέρω. Δηλαδή, Λοιπόν, κι άλλα κελιά. Κι άλλα κελιά, φυλακή είναι κελιά, θα έχει. Αυτή η φυλακή. Αυτό εδώ το κελί πρέπει να είναι η βαφτιστήρια της Βύση. Γιατί βλέπω. Γιατί βλέπεις τη Μαρινέλα. Είναι μια βαφτιστήρια της Βύσης μέσα. Η οποία έχει το fan club, οργανώνει.
μεγαλώνει μέσα από τη φυλακή, κανονικά κτλ. Και όλη τη ζωή είναι με αναφορές. Δεν είναι VTVC. Δεν είναι VTVC. Και η αναφορά είναι αυτή. Δηλαδή το 96 που έγινε κάτι, η υπόλοιπη ανθρωπότητα μπορεί να κάνει κάτι χιλιάδες πράγματα. Η Βύση τραγούδα έχει στο Διογέννη. Και αυτό είναι ενδιαφέρον. Αυτό είναι το σημαντικό. Σας ευχαριστούμε πολύ λοιπόν και περιμένουμε. Πώς νόμιζα όλη η εκπομπή δικιά μας θα ήταν. Να είστε καλά. Να καθίσουμε όλοι αύριο. Τώρα που σας μίλησα μπορώ να κοιτάξω την κάμερα γιατί αυτό ήθελα πάντα. Μπορείτε, Μιλάτε κυρία Ροξάνη. Εμείς λέμε Πόση ώρα θέλετε να κοιτάτε την κάμερα? θα σταματήσει μόνη της. Ωραία, λοιπόν, θα συνεχίσω και εγώ και θα μιλάω σε αυτή την κάμερα. Αύριο λοιπόν η πρεμιέρα των Σταύλων και νομίζω, Θανάση, ότι όλοι θα γελάσουμε πάρα πολύ. Εμείς τουλάχιστον βρεθήκαμε για λίγο, για μία ώρα, για λίγες ώρες στα πλατό και γελάσαμε την καρδιά μας. Όμως θα περάσουμε σε μία σειρά που τα έχει όλα. Και